Είμαστε ακόμη καθοδόν για Σφακιά, αλλά πετύχαμε μια πινακίδα ότι εδώ έχουμε το πολεμικό μουσείο Ασκήφου και έτσι πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Αφορά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και την εισβολή των Γερμανών στο νησί. Φτάνουμε. Ήρθαμε εδώ στο Πολεμικό Μουσείο και γνωρίσαμε την Ελένη. Γεια σου, Ελένη. Μας γνώριζες? Αμέ, εννοείται. Από εδώ είσαι? Από εδώ. Από Ηράκλειο. Από Ηράκλειο. Ναι, ωραία, από Κρήτη γενικότερα. Χαρήκαμε πάρα πολύ που σε γνωρίσαμε. Και εγώ χάρηκα. Πολύ θετική ενέργεια. Ήρθες στο μουσείο? Ναι, ήρθα. Και πώς φάνηκε? Πολύ ωραία. Τώρα θα πάρω 2 όπλα. Άντε, τέλεια, ποιο θα πάρεις? Ποιο θες να πάρεις? Μέσα. Μέσα. Είναι γεμάτο με όπλα, βλέπω εδώ μεγάλα όπλα. Ελάτε εδώ. Ναι. Εμείς ποιο θα πάρουμε? Αυτό. Αυτό θα πάρεις εσύ. Σε μένα ποιο προτείνεις? Θέλω το μεγαλύτερο που υπάρχει. Από εδώ. Ναι. Και κανόνι αν είναι δεν πειράζει. Αυτό, ναι. Έγινε. Ωραία, αυτό για μένα και ένα για τον Κωνσταντίνο. 770 βλέπω, παρεμπιπτόντως. Θα δώσουμε και ένα. Κωνσταντίνο, τι θα δώσουμε για τον Κωνσταντίνο? Έτσι, κάτι με στυλ. Έτσι σε περίστροφο αν έχουμε. Περίστροφο. Έχουμε περίστροφο. Αυτό εδώ για τον Κωνσταντίνο λοιπόν. Ήθελα κάτι πιο βολικό να μπαίνει στην τσέπη. Κάτι να μπαίνει τσέπη. Δεν πειράζει, πάμε να ρίξουμε μια ματιά μέσα σε όλα τα όπλα. Και θα αποφασίσουμε στο τέλος. Στις 21 Μαΐου του 1941 έγινε η μάχη των αλεξιπτωτιστών. Η εισβολή των αλεξιπτωτιστών καλύφθηκε ο ουρανός από ένα μαύρο σύννεφο αλεξιπτωτιστών και εδώ βλέπουμε μια εικόνα που αναπαριστά ακριβώς αυτό. Οι κριτικοί αντιστάθηκαν στεναρά, δεν είχαν όπλα ουσιαστικά όπως ο γερμανικός στρατός και έτσι χρησιμοποιούσαν ό,τι είχαν, τσουγκράνες, ό,τι μπορούσαν, πέτρες. Φυσικά οι απώλειες του Χίτλερ ήταν τεράστιες, χάσανε 10.000 αλεξιπτωτιστές περίπου. 20χρονους κιόλας. Ήταν οι πιο μάχημοι ας πούμε του στρατού, φτάσαν εδώ, η εισβολή βλέπουμε και εδώ μια έλικα από τα Στούκα, έναν έλικα από τα Στούκα που έπεσε ας πούμε, που ήταν τα αεροπλάνα που τους μετέφεραν. Και ήταν οι απώλειες τραγικές, τόσο τραγικές που κατέλησε στη συνέχεια ο Χίτλερ το σώμα των αλεξιπτωτιστών από την ντροπή και την τεράστια απώλεια ας πούμε, που είχε ο στρατός του. Εδώ βλέπουμε έναν κριτικό ο οποίος με μια τσουκράνα ουσιαστικά πολεμάει, υπερασπίζεται την πατρίδα του, τα μέρη του. Η συγκεκριμένη μάχη έγινε στο Μάλεμε και εδώ βλέπουμε άντρες, γυναίκες, παιδιά να πιάνουν οτιδήποτε βρουν μπροστά τους και να μείνονται το μέρος τους. Και εκεί υπάρχει και το γερμανικό νεκροταφείο. Πάμε να συνεχίσουμε το tour. Εδώ έχουμε λοιπόν τον έλικα από τα Στούκα που έπεσαν στη θάλασσα κάποια και αυτό το συγκεκριμένο έχει σκευρώσει. Έχουμε μία βόμβα των Γερμανών εκεί στην άκρη. Ποδήλατο Bismarck και εδώ έχουμε κάποια άλλα αντικείμενα. Σκεύη τα οποία χρησιμοποιούσαν για να μαγειρέψουν, για να βάλουν τρόφιμα κλπ. Εδώ δεξιά έχουμε και κάποια τακούνια, έτσι, τα οποία είχαν στα άρβιλά τους. Πέταλα ουσιαστικά. Ναι, κάποια πέταλα. Εδώ έχουμε διόπτρα γερμανική, σιρήνα γερμανική και εδώ έχουμε ένα όχημα. Το καλάθι που έμπαινε στη μηχανή, την ζούτα που χρησιμοποιούσαν και εδώ έχουμε ένα πολυβόλο που χρησιμοποιούσε ο οδηγός, ας πούμε, αυτός που καθόταν μέσα. Και εδώ αυτό το τρέιλερ κουβαλούσε τα καύσιμα για την μηχανή. Επίσης. Και έτσι φαινόταν η μηχανή ολόκληρη μαζί με το υπόλοιπο σύστημα που βλέπουμε εδώ ουσιαστικά την εποχή εκείνη. Το κομμάτι είναι το πιο παλιό, είναι εποχή τουρκοκρατίας, εποχή Δασκαλογιάννη, επαναστάτηση των Τούρκων. Κανόνι από εποχή Δασκαλογιάννη βρέθηκε στο λωτρό Σφακίων. Τα όπλα αυτά είναι τα μπροστογεμή, τα καριοφύλια. Το περίστροφο είναι βαλκανικών πολέμων. Τα μαρτίν είναι αγγλικά. Τα μάλιχερ είναι αυστριακά, χρησιμοποιήθηκαν κατά παραγγελία του Βενιζέλου να τραυματίσουν για να μην σκοτώνουν. Με τον τραυματία ασχολούνται 3-4, με τον νεκρό κανείς. Καλό. Εδώ βλέπουμε κάποια γερμανικά όπλα. Συγκεκριμένα εδώ έχουμε όπλα για φωτοβολίδες. Εδώ έχουμε μια χειροβομβίδα η οποία ξεβίδωνε και την πετούσαν. Μια σημαία η οποία είναι από όχημα των Ναζί. Και στη συνέχεια τι έχουμε εδώ πίσω? Έχουμε ένα σακί για την αλληλογραφία. Και τρόφιμα. Βάζουν τρόφιμα. Τι άλλο? Αυτές οι τσάντες γιατί χρησιμοποιούνταν? Σακίδια για διάφορες χρήσεις τα χρησιμοποιούσαν και για μαξιλάρι από δέρμα γελάδα. Σακίδια αλληλογραφίας. Άλμπουμ του Χίτλερ με προσωπικές φωτογραφίες. Δικές του φωτογραφίες? Wow. Με δωρεά. Ναι. Πορσελάνες Βαβάρια γερμανικές. Τηλέφωνα γερμανικά, ασύρματο, ράδιο, όλα γερμανικά. Απίστευτο, ναι. Από εδώ έχουμε και όπλα τα οποία βέβαια δεν ήταν για φωτοβολίδες, ήταν κανονικά. Παίρνανε τις σφαίρες, βλέπουμε εδώ κιόλας και τις σφαίρες. Μάουζερ. MP4, Στάγερ, Λούγκερ, Μάουζερ, Βάλτερ, όλα γερμανικά.
Και εδώ κάτω τι έχουμε αυτά τα λουκετάκια, γιατί τα χρησιμοποιούσα. Γερμανικά είναι για διάφορες χρήσεις. Αυτό Και εδώ άλλα. το ρίχναν οι αλεξιπτωτιστές με φαρμακευτικό υλικό, είχε μέσα μηχάνημα που εφάνιζε ακτινογραφίες Kodak και αλφα-φιλμ. Για τους στρατιώτες, φαντάζομαι. Το ρίχναν ουσιαστικά για να στηρίξουν το στρατό. Πρώτα έριχναν τον εξοπλισμό, μετά έπεφταν οι ίδιοι. Φαρμακείο γερμανικό, πίσω είναι σκάκι για τον ελεύθερο χρόνο των γιατρών. Αχα, φαρμακείο και σκάκι. Ναι. Siemens, γραφείο φαρμακείο που και εδώ εμφάνιζαν ακτινογραφίες Kodak και αλφα-φιλμ. Αχα. Και αυτό το ρίχνανε. Και περιβόητες Απίστευτο. ζημές. Όχι, Αυτό ερχόταν με όχημα ουσιαστικά. Ναι. Φορείο γερμανικό. Φανάρια... Φορείο. Ναι, Να το. για Ναι. τους τραυματίες. Φανάρια γερμανικά. Το Πάνω. πρώτο είναι από εποχή Ολυμπιάσου 36 στο Βερολίνο. 36. Wow. Και πώς λειτουργούσαν αυτά? Η κυροζήνη. Κυροζήνη. Μάλιστα. Το Όμιγκαν αγγλικό. Τόμιγαν. Λίαμφιλ αγγλικό. Άρα αυτά είναι των συμμάχων. Εδώ. Συμμάχοι Νεοζηλανδία, Αυστραλία. Νεοζηλανδία, Αυστραλία. Άγγλοι, Κύπροι, Καναδοί. Η Άντζακ. Λίαμφιλ, Στέγκαν, Τόμσον, αγγλικό-αμερικανικό. Τόμσον, αγγλικό-αμερικανικό. Αγγλικές ξυφολόχες, τα κιούρκα τα ενδικά μαχαίρια τα είχαν οι Άγγλοι κομμάντος Νόρι, όργανα από αεροπλάνο, αυτό είναι δωρεά από τον πρώην υπουργό τον Πεπονί και αγγλικές χειροβομβίδες οι Mills. Κάτω οι χειροβομβίδες οι αγγλικές. Και εδώ αυτό, εμένα αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι αυτή η σάλπιγγα. Αυτή χρησιμοποιόταν, φαντάζομαι, για να ενημερώσουν το στρατό για κάτι έτσι. Ωραία, λοιπόν, πολύ ενδιαφέρον. Και τα κράνη είναι Γερμανών. Όλα Γερμανικά. Από εδώ η Ιταλική συλλογή, καραμπίνα μπερέτα. Την μπερέτα τη χρησιμοποιούσε η ελίτ των Ιταλών, είχε βγει σε περιορισμένο αριθμό. Περιοδικά κράνη, όλα αυτά Ιταλικά. Αγγλικά όλα τα ρούχα. Αγγλική στολή πιλότου της ΡΑΦ. Αγγλικό αλεξίπτωτο, σακάκι, μάσκες, μπερές, όλα αγγλικά. Και εδώ έχουμε μάσκα με δοχείο το οποίο εξυπηρετούσε τους Άγγλους, τους Βρετανούς, οι οποίοι πετούσαν ασφυξιογόνα μέσα στη μάχη. Να κέρασαν και μια τσικουδιά εδώ, στην υγειά μας, παιδιά. Γεια μας. Μετά την ξενάγηση και τη τσικουδιά. Έχει γεύση έντονη. Ναι, γιατί έπαινα τις προάλλες με μέλι και ήταν πιο απαλή. Αυτή είναι χωρίς μέλι, οπότε είναι λίγο πιο βαριά. Πώς σου φάνηκε? Μια πολύ όμορφη συλλογή, ιδιωτική πρωτοβουλία του Γεωργίου Χατζηδάκη. Του πήρε 70 χρόνια να την ετοιμάσει. Εδώ εντωμεταξύ βλέπουμε και κάποια άλλα πράγματα φεύγοντας. Κάποιες βόμβες της εποχής και διάφορα άλλα πράγματα τέλος πάντων. Αλλά αυτό που με συγκλώνει σε μένα είναι το γεγονός ότι ο ίδιος ο άνθρωπος είχε βιώσει προσωπικά την οργή των Γερμανών και το μένος τους, γιατί είχαν σκοτώσει την αδερφή του μπροστά στα μάτια του με χειροβομβίδα. Να πούμε ότι αυτός είναι ο γιος του Γεωργίου Χατζηδάκη, ο οποίος συνεχίζει το έργο του πατέρα του. Και αυτός εδώ είναι ο εγγονός. 3 γενιές συνολικά.